Θες να βγάλουμε κάποια φωτογραφία της προκοπής ή μαλακίες θα κάνουμε τώρα? Θες να κουμπίσει ο προβολέας κάτω? Θες να κουμπίσει ο προβολέας στο play? Θες το πας να κάνει τη σούζα που έκανε στην Καπαδοκία? Έλα. Αν δεν είμαι σίγουρος. Πάμε. Έλα ρε. Ναι. Πάμε να κάνουμε άλλο. Πάμε. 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 Ωραία. Ωραία. Πάμε. Πάμε. Όλα μαλακίες κάνεις. Πάμε. Εγώ στα αγαπή. Πάμε. Έλα ρε τελείωνε. Πάρε δεξιά. Πάρε δεξιά. Πάμε. Πάμε. Δεξιά. Πάμε. Τώρα σε φτιάξω εγώ. Πάμε δεξιά. Πάμε. Αργά Βάλε ένα πίσω. Wow. Πάμε λίγο αργά. Κάτι μου θυμίζουν οι σούζες αυτές. Πάμε. Πάμε. Αργά. Κόψε το κεφάλι. Άρε Τουρκία έρχεται. Κάνω να πάμε. Κάσε. Αμέ. Λίγο ακόμα θες. Πάμε λίγο όπως είσαι. Πάμε. Λίγο. Κάσε. Έχεις και απόψε. Πάμε. Αργά Πάμε. Όπα. Έλα λίγο για να αλλάξουμε και λάδια τώρα. Όπως είστε. Εντάξει, βασικού είναι η εκδρομή. Πάμε αριστερά. Όλα αριστερά. Πάμε. Πάμε, αργά. Πήγε εδώ πίσω και στρίβεις αριστερά. Πάμε. Ωραίο, μπροστά αριστερά. Εν κινήσει κάνει γωνία. Εν κινήσει μπροστά όπως είσαι, διορθώνεις αριστερά. Πάμε. Άστο όπως είσαι πίσω. Όταν το βλέπεις, τι να επιμένεις, έχει δώσει κρεμαγέρα. Πάμε πίσω αριστερά. Πάμε. Εκεί. Ρε εσύ Άντρε, αφού ξέρεις το πρόβλημα ποιο είναι. Κατάλαβε το νιώθω. Άρα κάνε τα αντίστοιχα. Πάμε εκεί. Πάμε. Εκεί. Εκεί. Πάμε. Εκεί Μπράβο. Ετοιμάσου για εδώ. Στο κέντρο Άνοιξε το και μπες με μία. Φέρε την πίσω δεξιά εκεί. Όταν ανοιχτείς εκεί. Πάμε. Εκεί. Να ανοιχτείς. Όλο. Χωρίς τίποτα εδώ. Με το που έρθει το πίσω, βάζεις το πίσω, στην αιστεία βάζεις το μπροστινό και προσέχεις την έξοδο. Πάμε. Όλα δεξιά ρε. Πάμε. Yes. Για βάζεις τους καφέδες. Πάρε και το μπροστινό.